Η αλληλεγγύη για όλους ξεκίνησε το 2012 και επί της ουσίας είναι η απόρρεια μιας κοινωνικής δυναμικής που εμφανίστηκε και στις πλατείες, θυμάστε το 2011, που βγήκε πάρα πολλοί κόσμος έξω στον δρόμο διεκδικώντας τη ζωή του. Και διεκδικώντας τη ζωή του βάζοντας και θέματα αυτοοργάνωσης της ίδιας του ζωής. Σε συνδυασμό με την επιδείνωση της οικονομικής κρίσης που πήγε σε ανθρωπιστική κρίση, ήταν αναγκαίο να δημιουργηθούν δομές αλληλεγγύης με πρώτο και κύριο στόχο την υποστήριξη στα βασικά σημεία επιβίωσης του πληθυσμού, δηλαδή υγεία, τροφή, με έναν τρόπο από τα κάτω. Είμαστε διευκολυντές. Να είμαστε ένας κόμβος επικοινωνίας μεταξύ των πρωτοβουλειών που είχαν πάρθει και συνεχίζουν να παίρνονται, έτσι ώστε να γίνονται όσο το δυνατόν πιο προωθητικές ενέργειες, να επικοινωνούν οι ομάδες και οι συλλογικότητες μεταξύ τους. Αυτός είναι ο κύριος στόχος μας. Δώσαμε πολύ μεγάλο αγώνα για να μην θεωρηθούμε τα κεντρικά. Πήγαινα σε δομές αλληλεγγύης γειτονιές και το πρώτο πράγμα που άκουγα ήταν ήρθαν τα κεντρικά. Είναι χρονοφόρο με τη λογική της δυτικής σκέψης. Τι σημαίνει αποτελεσματικότητα? Για μένα είναι λίγο διαφοροποιημένο. Για μένα είναι αποτελεσματικό όταν βοηθάς να διαμορφωθούν δίκτυα, να συνεργάζονται πολλαπλά δίκτυα μεταξύ τους, να συνδιαμορφώνουν, να παίρνουν το χρόνο τους και να μαθαίνουμε όλοι, να οργανώνουμε και να διαχειριζόμαστε τις συλλογικότητές μας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ανιχνεύονται καινούργιες απαντήσεις που μπορεί να έχουν δουλευτεί και τα τελευταία 30-40 χρόνια. Όμως με αφορμή την κρίση υπάρχουν πιθανότητες να ανιχνεύσεις και να ανοίξεις κάποια μικρά μονοπάτια. Ανοίγοντας μονοπάτια, δημιουργούνται ακόμα και ανάγκες σε ένα πιο θεσμοποιημένο επίπεδο. Γιατί όταν έχεις μια κοινωνική δυναμική, το λογικό ή το ευκταίο θα ήταν ή είναι με κάποιο τρόπο να τις ενσωματώσεις, με την καλή έννοια το λέω, σε μια συνολική λειτουργία μιας κοινωνίας. Άρα πρέπει να είσαι λίγο σε εγρήγορση ή να είμαστε γενικώς σε εγρήγορση. Ποια εργαλεία καινούργια πρέπει να εφεύρουμε ή να θεσμοποιήσουμε, έτσι ώστε να μπορεί η εφευρετικότητα ή η προωθητικότητα να δουλέψει καλύτερα. Περπατώντας στον δρόμο ή γνωρίζοντας ανθρώπους, ανακαλύπτεις ότι υπάρχουν ένα σωρό δίκτυα. Καλλιτέχνες, παραγωγή, αλληλέγγυοι, πρόσφυγες, θεωρητικοί, πανεπιστήμια, όλα αυτά είναι δίκτυα. Και πρέπει να χαρτογραφηθούν και να δεις τι μπορούν να κάνουν όλα αυτά μαζί. Μας λείπει η χαρτογράφηση. Εμείς έχουμε προσπαθήσει να χαρτογραφήσουμε αυτό που λέμε κίνημα αλληλεγγύης. Καλό και πρέπον και ευχάριστο και συναρπαστικό είναι να μιλήσουν οι άνθρωποι που όντως δουλεύουν στο πεδίο, όντως έχουμε συνεργαστεί, όντως προσπαθούμε όλοι μαζί. Ξεκίνησαμε βρίσκοντας τον νόμο κατά τύχη, δεν ξέραμε ακριβώς τι είναι, και μαζευτήκαμε 7 γυναίκες σκεφτόμενες τι να κάνουμε. Ένα πράγμα που κατήχα εγώ προσωπικά καλά και μπορούσα να το μεταδώσω στις άλλες ήταν το μαγείρεμα. Όμως δεν θέλαμε να ασχοληθούμε με κάποια. Να μαγειρεύουμε απλά, να κάνουμε ένα εστιατόριο. Οπότε σκεφτήκαμε να ενώσουμε παραγωγούς και να κάνουμε ένα μεταποιητικό εργαστήριο. Ψάχνοντας την αγορά, στην αρχή δύσκολα, τώρα έχει γίνει λίγο πιο εύκολο, έχουμε σταθεροποιήσει τις συνεργασίες μας με παραγωγούς. Επειδή στην Εργολίδα που βρισκόμαστε βρίσκεις μεν βιολογικά, αλλά βρίσκεις και πράγματα από κήπους, έχουμε βρει και διάφορες κυρίες και κυρίους και παίρνουμε πράγματα που καλλιεργούν στους κήπους τους και τα μεταποιούμε. Και αυτό που θέλαμε βέβαια ήταν αυτοί οι άνθρωποι να μην χρησιμοποιούν ανθρώπους να δουλεύουν σαν εργάτες που τους κακοπληρώνουν και που τους φέρονται χάλια. Οπότε γνωρίσαμε την αλληλεγγύη για όλους μέσα από το συνέδριο το πρώτο που έγινε και ένωσε τα κινήματα της αλληλεγγύης, τα αλληλεγγύη κινήματα κατά κάποιο τρόπο,
το Μαζί θα τους φάμε στο Ιαπωνικό Πανεπιστήμιο και από εκεί ξεκινήσαμε μια συνεργασία βοήθειας ουσιαστικά. Αλληλοβοήθειας, δηλαδή μας έχει στηρίξει αλληλεγγύη σε αρκετά πράγματα. Και ήμασταν ένας από τους παραγωγούς που στείλαμε προϊόντα στο Βέλγιο. Επιλέξαμε δύο προϊόντα οι Βέλγοι, τη μαρμελάδα ντομάτα και τα καραμελωμένα κρεμμύδια. Τα καραμελωμένα κρεμμύδια τα κάνουμε με καστανή ζάχαρη που την παίρνουμε από το δίκαιο εμπόριο και βαλσάμικο από έναν μικρό παραγωγό. Και τη μαρμελάδα ντομάτα είναι ντομάτες ολοκληρωμένης διαχείρισης, με καστανή ζάχαρη πάλι του δίκαιου εμπορίου και λίγο λεμόνι που είναι τους κήπους μας συνήθως. Μέσα από το χώρο της αλληλεγγύης λοιπόν προέκυψε η ανάγκη, επειδή είμαστε Kinsep και επειδή το νομοθετικό πλαίσιο δεν είναι ακριβώς αυτό που θα έπρεπε, όσον αφορά το φορολογικό, το ασφαλιστικό γενικότερα, και έχουμε κάνει μια ομάδα συντονισμού των Kinsep. Προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε, να μαζέψουμε τις ανάγκες κάποιων Kinsep και να το προωθήσουμε σαν προτάσεις στο Υπουργείο για το ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε για να μπορέσει να γίνει η αλλαγή του νόμου. Η Μεσοποταμία είναι μια κίνηση πολιτών εδώ στο Μοσχάτο. Ξεκίνησε το 2003 από μια ομάδα ανθρώπων εδώ της πόλης με ανησυχίες οικολογικές και κοινωνικές. Δραστηριοποιείται στους τομείς των κοινωνικών παρεμβάσεων, της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, της αλληλέγγυας εκπαίδευσης και εδώ και αρκετά χρόνια, περίπου μια πενταετία, έχει κατά κάποιο τρόπο μετασχηματιστεί και ως μια πολύ δυναμική δομή αλληλεγγύης. Φτιάξαμε μια τράπεζα χρόνου, ένα δίκτυο δηλαδή ανταλλαγής υπηρεσιών χωρίς τη διαμεσολάβηση χρήματος. Γέννημα της τράπεζας χρόνου είναι και το αλληλέγγυο σχολείο μας. Η ανάγκη για μαθήματα ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Κάναμε το βήμα να εντάξουμε αυτό το σχολείο στο πλαίσιο της τράπεζας χρόνου, να δώσουμε στον κόσμο κάποια κίνητρα ανταποδοτικότητας και συμμετοχής. Είπαμε λοιπόν ότι ο γονιός ο οποίος εγγράφει τα παιδιά του εδώ ή ο ενήλικος μαθητής ο οποίος έρχεται για να κάνει κάποιο μάθημα γίνεται μέλος της τράπεζας χρόνου. Άρα εκ των πραγμάτων λοιπόν έχουμε ένα κίνητρο εμπλοκής του κόσμου και συμμετοχής. Το δεύτερο κίνητρο συμμετοχής είναι η συνέλευση την οποία έχουμε καθιερώσει στο σχολείο μας. Είναι μία φορά το τρίμηνο και όπως τη λέμε είναι συνέλευση ανταποδοτικού χαρακτήρα για τον λόγο που ανέφερα πριν. Οι καθηγητές δίνουν πολύ, αντίστοιχα οι μαθητές λαμβάνουν πολύ, άρα αυτή η υπεραξία με οικονομικούς όρους πρέπει κάπου να πάει, να ανταποδοθεί. Δεν θέλουμε εμείς ως εκπαιδευτικοί να γυρίσει σε εμάς, προτιμάμε να γυρίσει στην κοινωνία. Και εδώ ίσως έρχεται και η συμβολή της αλληλεγγύης για όλους. Στο πανελλαδικό κάλεσμα δομών αλληλεγγύης, το οποίο έγινε τον περασμένο Μάιο, πέρυσι το Μάιο, στη Γεωπονική, η κίνηση πολιτών μας, έχοντας το αλληλέγγυο σχολείο, ξέχασα να σου πω ότι το σχολείο μας έχει γύρω στους 150 μαθητές και 35 εν ενεργεία εκπαιδευτικούς. Κάναμε την πρώτη προσπάθεια να διερευνήσουμε και να μαζέψουμε, ας πούμε, όλες αυτές τις δομές οι οποίες δραστηριοποιούνται στον χώρο της εκπαίδευσης με έναν αλλακτικό χαρακτήρα. Η αλληλεγγύη για όλους, για μας, είναι μια πάρα πολύ αξιόλογη προσπάθεια η οποία βοήθησε και βοηθάει με τον τρόπο που λειτουργεί ακόμα, βοηθάει πάρα πολύ στο να διενεργούνται διάφορες συνέργειες μεταξύ των δομών μας. Άρα είναι λοιπόν μια προσπάθεια πάρα πολύ αξιόλογη συνεννόησης, όχι μια ομπρέλα. Δεν είναι ένα συντονιστικό, δεν είναι μια υπέρδομή, είναι όμως μια προσπάθεια διευκόλυνσης δομών σαν τη δική μας να δικτυώνονται και να προβαίνουν σε συνέργειες. Ως προς το υλικό κομμάτι, η αλληλεγγύη για όλους μας έχει στηρίξει σημαντικά κατά καιρούς, είτε με τρόφιμα, τα οποία τα δίνουμε στις οικογένειες οι οποίες στηρίζονται από το καλάθι αλληλεγγύης που έχουμε, μια διαρκής δράση που υπάρχει εδώ, είτε στο εκπαιδευτικό κομμάτι μέσω τετραδίων και χρηματικά με ουσιαστική συμβολή για εξέταση τραπεδιών τα οποία θέλουν να δώσουν και να πάρουν κάποιες πιστοποιήσεις. Το τελευταίο δεν να σας πω είναι ότι μέσω της αλληλεγγύης για όλους πετύχαμε μια πάρα πολύ σημαντική επαφή και συμφωνία με ένα σχολείο δημόσιο της Γενέβης, το οποίο μας επιχορήγησε με ένα σημαντικό ποσό, το οποίο βέβαια το διαμοιράσαμε και στα άλλα σχολεία αλληλεγγύης της χώρας. Σήμερα το θέμα της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας είναι κάτι το οποίο αναδύεται όχι ως ιδέα, αλλά ως αναγκαιότητα. Δεν είναι απλά ένα αντίδοτο, ένας τρόπος προσωρινός αντικατάστασης είτε
μιας επιχειρηματικότητας και επενδύσεων οι οποίες εκλείπουν αυτή τη στιγμή, είτε κοινωνικού κράτους το οποίο αποσύρεται. Είναι μια πραγματικότητα και είναι εδώ για να μείνει. Αυτό που οφείλουμε εμείς να κάνουμε είναι, τώρα που αναδύεται, όσο ακόμα μπορούμε να παρεμβαίνουμε, να παίξουμε έναν πρωτεύοντα ρόλο στη νέου τύπου αυτή η επιχειρηματικότητα, να είναι όσο το δυνατόν πιο δημοκρατική μπορούμε, να εξασφαλίζει όσο το δυνατόν περισσότερο τη σύνδεση του παραγόμενου πλούτου με αυτούς που τον παράγουν, να συνδέεται όσο το δυνατόν περισσότερο με το περιβάλλον, γιατί σε διαφορετική περίπτωση θα περάσει στα χέρια του πολύ μεγάλου κεφαλαίου. Η Αλληλεγγύη Πειραιά βρίσκεται στο κέντρο του Πειραιά. Γεννήθηκε την περίοδο της κρίσης, τον Οκτώβριο του 2012. Δημιουργήσαμε ένα αυτοδιαχειριζόμενο χώρο. Στην αρχή ήμασταν γύρω στα 25 άτομα και σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε γύρω στα 700 μέλη περίπου. Η Αλληλεγγύη Πειραιά είχε μια δυναμική πορεία, δεν ήταν κάτι στατικό. Εξελισσόταν όλο αυτό το διάστημα. Γι' αυτό φαίνεται και αυτή η επιτυχία που έχει σήμερα. Η βασική δράση ήταν η εξασφάλιση τροφής για ανθρώπους που βρέθηκαν από τη μια μέρα στην άλλη άνεργοι, κλείσαν τα μαγαζιά τους, ήταν αδύνατο να επιβιώσουν. Έτσι αποφασίσαμε να πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ μια φορά τη βδομάδα, να τυπώσουμε ένα χαρτάκι, να το μοιράσουμε στον κόσμο, να ενημερώσουμε τι ακριβώς κάνουμε και να ζητήσουμε να προσφέρει ο καθένας οτιδήποτε μπορούσε. Η δράση αυτή ήταν πολύ αποτελεσματική. Φτιάξαμε το αλληλέγγυο φροντιστήριο. Μια άλλη δράση που την κάναμε παράλληλα με την τροφή, που ήταν από τις πρώτες, ήταν ότι ζητούσαμε από τον κόσμο του Πειραιά να φέρει στο χώρο μας ό,τι ρούχα ή είδη δεν χρειαζόταν πια, με σκοπό να διανεμηθούν και να ανακυκλωθούν. Έτσι φτάσαμε σήμερα να έχουμε μια τεράστια αποθήκη στο κέντρο του Πειραιά, γεμάτη από ρούχα, και έχουμε καταφέρει να τα διαθέσουμε κυρίως τώρα πρόσφατα στις δομές που υπήρχε μεγαλύτερη ανάγκη στα νησιά, σε ό,τι αφορά τους πρόσφυγες, να στείλουμε στην Ιδωμένη. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Είναι ένα πολύ φιλόδεξο project που ετοιμάζει η Αλληλεγγύη. Είναι ένα παράλληλο εναλλακτικό νόμισμα, το πόρτο. Το μήνυμα του χρόνου που μπορεί να διαθέσει ο καθένας είναι 4 ώρες την εβδομάδα, προκειμένου να εξασφαλίσει αυτά τα πόρτο για να έχει κάθε 15 μέρες τη δυνατότητα να παίρνει τα είδη ό,τι αφορά το σούπερ μάρκετ και να νιώθει και να το κάνει αυτό και να το παίρνει με αξιοπρέπεια. Την αλληλεγγύη για όλους τη γνωρίσαμε το 2013. Καταρχήν σε τροφή μας έχουν στηρίξει. Τη σημαντικότερη οικονομική βοήθεια μας την πρόσφεραν το χρόνο που μας πέρασε, όπου μας βοήθησαν να ανακαινήσουμε και να επισκευάσουμε τόσο αυτό το χώρο στην Ευρυπίδο που είναι το στέκι μας από την αρχή, όσο και στην Τζαμαδού που είναι το φροντιστήριό μας, και γενικότερα μας έχουν βοηθήσει ως προς και συμβουλευτικά ό,τι αφορά την κοινωνική οικονομία. Η Αλληλεγγύη για όλους μας φέρνει σε επαφή με διεθνείς οργανώσεις και δομές. Αυτό που χαρακτηρίζει την Αλληλεγγύη Πειραιά είναι η ισότιμη συμμετοχή όλων των μελών και οι δημοκρατικές αποφάσεις, τόσο ως προς τη λειτουργία όσο και προς τις αποφάσεις. Μέσα στα πιο βαθιά χρόνια της οικονομικής κρίσης, τον Μάιο του 2013, μία παρέα αποφάσισε να εμπλακεί με την Αλληλεγγύη και να ανοίξει στον 4ο μεγαλύτερο δήμο της χώρας ένα κοινωνικό ιατρείο, ούτως ώστε να μπορέσει να προσφέρει τις υπηρεσίες του στους 1,5 εκατομμύριο τότε ανασφάλιστους συμπολίτες του. Ένας άλλος λόγος που ανοίξαμε το Ιατρείο Κοινωνικής Αλληλεγγύης Περιστερίου ήταν γιατί δεν θέλαμε να πεθάνει η έννοια της δημόσιας και δωρεάν υγείας. Δεν θέλαμε να ξεχάσει ο κόσμος ότι η υγεία είναι αγαθό. Ζητήσαμε τη βοήθεια της αλληλεγγύης για όλους, γιατί δεν ξέραμε πώς να το κάνουμε, και με πολύ χαρά μας βοήθησε. Μας έδειξε με ποιους μπορούμε να συνεργαστούμε, γιατί τα βήματά μας ήταν εμβρυϊκά στην αρχή. Μας έφερε σε επαφή, μας έδειξε τον τρόπο και έτσι επεκτάθηκαν οι δραστηριότητες του ιατρείου μας. Ταυτόχρονα φάνηκε η ανάγκη ότι έπρεπε, εκτός από το να προσφέρουμε τη βοήθειά μας και την αλληλεγγύη μας σε αυτούς τους ανθρώπους, ότι έπρεπε να διεκδικήσουμε και σε πολιτιακό επίπεδο τη δημόσια και δωρεάν υγεία. Φτιάχτηκε ένα συντονιστικό κοινωνικών ιατρίων
αλληλεγγύης, για αρχή στην Αττική και μετά έγινε πανελλαδικό, το οποίο πάλι η αλληλεγγύη για όλους μας βοήθησε πάρα πολύ, διότι έκανε όλη τη λάτζα στην ουσία. Μέχρι πρότινος δεν υπήρχε κάποιο ειδικό νομικό πλαίσιο. Σήμερα έχουμε και έναν καινούριο νόμο που εξασφαλίζει την πρόσβαση των άπορων και ανασφάλιστων συμπολιτών μας, καθώς και των προσφύγων. Με την αλληλεγγύη για όλους έχουμε μια ισότιμη σχέση, έχουμε κοινούς στόχους και έχουμε και κοινή πορεία όλα αυτά τα χρόνια. Οποιαδήποτε βοήθεια χρειαστήκαμε, απευθυνθήκαμε και την πήραμε. Μας βοήθησε σε ζητήματα όπως ήταν ο εξοπλισμός του ιατρείου, σε ζητήματα, αν θέλετε, πολύ πιο ουσιαστικά στο πώς μπορούμε να κινητοποιήσουμε τους συμπολίτες μας στην έννοια της αλληλεγγύης. Πολύ σημαντικό κομμάτι που μας συνδέει με την αλληλεγγύη για όλους είναι ότι μας έφερε σε επαφή με δημοσιογράφους από την Ευρώπη, με ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τα κινήματα στην Ευρώπη και έτσι είχαμε μία αλληλοενημέρωση για το τι συμβαίνει στον κόσμο, τι πρακτικές έχουν εκεί, ποιες πρακτικές μπορούμε να υιοθετήσουμε εμείς εδώ ή ποιες πρακτικές υιοθετούν αυτοί εκεί. Σκέφτομαι ότι η συνεργατική και η αλληλεγγύη οικονομία έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Είναι δίκαια, είναι ισότιμη, είναι προσβάσιμη για όλους και είναι ανταποδοτική και ότι έχει ένα κοινό στόχο, το συνολικό όφελος. Νομίζω ότι αυτός είναι και ο στόχος που πρέπει να βάλουμε από εδώ και μπρος.